Να σου πω μια ιστορία. Η Ελένη και η μαγική συνταγή. Σε ένα όμορφο χωριό δίπλα στην πόλη της Δράμας ζούσε μια ξανθιά κοπέλα που τη λέγανε Ελένη. Ήταν ψηλή με γαλάζια μάτια που έλαμπαν σαν τα αστέρια και ένα χαμόγελο που μπορούσε να ζεστάνει ακόμα και την πιο κρύα μέρα. Η Ελένη αγαπούσε τη φύση, τα λουλούδια, αλλά πάνω απ' όλα αγαπούσε τη μαγειρική. Η κουζίνα της ήταν ο μικρός της κόσμος, γεμάτη με γλυκές μυρωδιές και χρώματα. Μια μέρα ενώ η Ελένη περπατούσε στην εξοχή για να μαζέψει άγρια βότανα και μούρα για μια νέα της συνταγή, βρήκε ένα παλιό μυστηριώδες βιβλίο μαγειρικής. Το βιβλίο ήταν γεμάτο με συνταγές που δεν είχε δει ποτέ στη ζωή της. Σούπα της ευτυχίας, γλυκά της φιλίας, κουλουράκια των ονείρων. Η Ελένη αποφάσισε να δοκιμάσει μια συνταγή, την τούρτα της αληθινής αγάπης. Η συνταγή ζητούσε πολύ σπάνια υλικά. Ένα φύλλο από το δέντρο της σοφίας και μια σταγόνα δάκρυ από έναν αληθινό φύλλο. Η Ελένη, αν και διστακτική, αποφάσισε να τα βρει. Ξεκίνησε με ένα καλάθι και με ένα μεγάλο κουράγιο. Πρώτα πήγε στο δέντρο της σοφίας που βρισκόταν στην κορυφή του βουνού. Το δέντρο της είπε «Θα σου δώσω ένα φύλλο αν μου πεις τι έχεις μάθει από τη ζωή σου». Η Ελένη σκέφτηκε και απάντησε «Έμαθα ότι η αγάπη και η καλοσύνη είναι τα πιο σημαντικά πράγματα στον κόσμο». Το δέντρο της έδωσε το φύλλο. Έπειτα βρήκε τον καλύτερό της φίλο, τον Νίκο, που είχε χάσει πρόσφατα το σκυλάκι του και ήταν λυπημένος. Ο Νίκος της έδωσε μια σταγόνα δάκρυ λέγοντας «Αυτό είναι για σένα, Ελένη, γιατί ξέρω ότι θα το χρησιμοποιήσεις για κάτι καλό». Επιστρέφοντας σπίτι η Ελένη, ετοίμασε την τούρτα με πολύ αγάπη. Όταν τελείωσε, η τούρτα έλαμψε με ένα απαλό φως. Μόλις έβαλε το πρώτο κομμάτι στο στόμα της, ένιωσε μια απίστευτη χαρά και αγάπη στην καρδιά της. Η τούρτα δεν ήταν απλώς νόστιμη, ήταν μαγική. Η Ελένη αποφάσισε να μοιραστεί την τούρτα με όλο το χωριό. Όλοι ένιωσαν την ίδια αγάπη και ευτυχία και από εκείνη τη μέρα το χωριό έγινε γνωστό ως το χωριό της αγάπης και της ευτυχίας. Φυσικά η Ελένη συνέχισε να μαγειρεύει, πιστεύοντας πάντα ότι τα καλύτερα πιάτα είναι αυτά που φτιάχνονται με αγάπη και καλοσύνη. Και έτσι έζησε ευτυχισμένη, δημιουργώντας μαγικές στιγμές με κάθε συνταγή της. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αν σας άνοιξε η όρεξη και θέλετε να φτιάξετε κι εσείς κάτι γλυκό, η Ελένη έχει να μας δώσει μια πολύ ωραία συνταγή.